Γαμώσε Γιωρέικα μπλες. Πάμε, 200 μέτρα να βάλεις. Βουλό. Ρε μην κάνετε γιουφτικά πράγματα ρε, μην κάνετε φλωράκια, βάλτε κόντρα ρε. Τραβέλα λες. Ωραία μαλάκα. Από ό,τι βάζουν και λεφτά. Μα βάζουν και λεφτά, θα κλαίγαν τη μοίρα τους. Τώρα, άιντε, μην ξοδεύουμε εδώ, τσιγκάνι. Πάνε βγάλει το πρώτο χώρο. Πάντα από εκεί να τραβήξουμε κίνηση. Γιώργο, βάλτε από εδώ ρε. Από εδώ βάλτε ρε. Μακάρι. Πρέπει από εδώ βάλτε. Έκαμες μπορεί μαλαγίες. Άντε πρέπει μαλάκα να δώσετε. Άι λεφτά δεν έχουμε βάσουν καινούρια λάστα. Άι το κρύτο μπροστά είναι ρε. Ρε κρύπτον. Ποιο πέρασε? Το δικό σου πέρασε. Τι λες ρε, Φρέντς πέρασε ρε.